Η Ελλάδα ωφελείται πολλαπλά από τη συμμετοχή της στο στενό πυρήνα της Ευρωπαϊκής Ένωσης στην Ευρωζώνη. Δεν είναι μόνο τα σημαντικά κοινοτικά κονδύλια που λαμβάνει στο πλαίσιο της συνοχής για την οικονομική της ανάπτυξη και τα κονδύλια που λαμβάνει για την εισοδηματική στήριξη των αγροτών. Δεν είναι μόνο η γενναιόδορη στήριξη που λαμβάνει από τους εταίρους της για να μπορέσει να ανταπεξέλθει στην κρίση αναχρηματοδότησης του χρέους, να αναδιαρθρώσει την οικονομία της και να βγει πάλι στις αγορές. Δεν είναι μόνο η στήριξη που έλαβε για να μπορέσει να ανακεφαλαιοποιήσει το τραπεζικό της σύστημα και να προστατεύσει έτσι τις βασικές τραπεζικές λειτουργίες στη χώρα, όπως είναι η υποδοχή καταθέσεων, η χορήγηση δανείων, τα συστήματα πληρωμών. Με τη βοήθεια των εταίρων της, αλλά χάριν κυρίως στις θυσίες του ελληνικού λαού κατά τη διάρκεια της κρίσης και του προγράμματος οικονομικής προσαρμογής, μπόρεσε να σταθεί όρθια και ατενίζει τώρα το μέλλον με μεγαλύτερη αισιοδοξία. Είναι όμως κυρίως η ισότιμη και δημιουργική συμμετοχή της στη μεγαλύτερη οικονομία του πλανήτη, την Ευρωπαϊκή Ένωση, που διαθέτει συνάμα τα πιο προχωρημένα συστήματα κοινωνικής προστασίας. Είναι όμως κυρίως η ισότιμη και δημιουργική συμμετοχή της στην Ευρώπη της δημοκρατίας, των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, του πολιτισμού, των γραμμάτων και των τεχνών. Η Ελλάδα είναι αναπόσπαστο μέρος του ευρωπαϊκού πολιτισμού, διότι από την αρχαιότητα των χρόνων ουσιαστική συμβολή της στη δημοκρατία, τη φιλοσοφία, τις τέχνες, τις επιστήμες, έθεσε τα θεμέλια αυτού ακριβώς του ευρωπαϊκού πολιτισμού.